Στο επιμελητηριακό μέγαρο πραγματοποιήθηκε το απόγευμα της Πέμπτης με θετικά αποτελέσματα η επίσημη θεσμική συνάντηση μεταξύ της διοίκησης του Επιμελητηρίου Σερών, της ηγεσίας του Ταμείου Εθνικής Άμυνας και συμβούλων του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, υπεύθυνων για την αξιοποίηση της περιουσίας των ενόπλων δυνάμεων, στους οποίους και παρουσιάστηκε η πρόταση του Επιμελητηρίου Σερών για την αξιοποίηση, ανάπτυξη και εκμετάλλευση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη, μέσω της δημιουργίας του επιχειρηματικού πάρκου Κολοκοτρώνη. Το τελευταίο 1,5 χρόνο είναι μια πρόταση του Επιμελητηρίου Σερών για δημιουργία επιχειρηματικού πάρκου στο στρατόπεδο Κολοκοτρώνη στη δυτική πλευρά της πόλης των Σερών. Προτείνουμε την αξιοποίηση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη, μια έκταση 265 στρεμμάτων, τη συνολική αξιοποίησή του, στην οποία συμπεριλαμβάνονται και 9.500 περίπου τετραγωνικά υφισταμένων κτηρίων, τα οποία είναι σε κακή κατάσταση. Πρόκειται για ένα ολοκληρωμένο σχέδιο για την τόνωση της επιχειρηματικότητας της περιοχής μέσα από τη δημιουργία του επιχειρηματικού πάρκου Κολοκοτρώνη. Η πρόταση στην τελική της μορφή αφορά την αξιοποίηση της συνολικής έκτασης των 265 στρεμμάτων του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη Σερών, μέσω ενός ολοκληρωμένου σχεδίου για την τόνωση της επιχειρηματικότητας της περιοχής, το οποίο θα ολοκληρωθεί σε 2 στάδια. Η επενδυτική πρόταση θα αναπτυχθεί και θα υλοποιηθεί σε 2 στάδια. Στάδιο πρώτο, αξιοποίηση του οικοπαίδου με το υφιστάμενο κτηριακό απόθεμα, με τη δημιουργία του επιχειρηματικού πάρκου Κολοκοτρώνη μέσα από τις ακόλουθες επιμέρους σύγχρονες δομές με τις αντίστοιχες οικονομικές δραστηριότητες. Σύγχρονο μουσείο στρατού και πολεμικής ιστορίας. Μόνιμο στεγασμένο εκθεσιακό κέντρο. Υπαίθριος εκθεσιακός χώρος, όπου θα μπορεί να γίνει τη Σερέξπο και όχι μόνο. Συνεδριακό κέντρο, θερμοκοιτίδα για νεοφυείς και υφιστάμενες επιχειρήσεις, εκθετήριο τοπικών προϊόντων και γραφείο τουριστικής πληροφόρησης, γραφεία της διοίκησης, δομές εστίασης και αναψυχής και χώρος στάθμευσης οχημάτων. Στάδιο Β. Εκπόνηση ολοκληρωμένου σχεδίου, αξιοποίηση του ελεύθερου χώρου του στρατοπέδου με τη δημιουργία θεματικού πάρκου κοινωνικής επιχειρηματικότητας και καινοτομίας με υψηλά οικονομικά αποτελέσματα που θα περιλαμβάνει τις ακόλουθες δομές. Καλλιέργεια τοπικών ποικιλιών για την ανάδειξη ανθεκτικών ειδών υψηλής προστιθέμενης αξίας και πειραματική καλλιέργεια νέων ειδών που δυνητικά μπορούν να ευδοκιμήσουν με υψηλές αποδόσεις στην περιοχή των Σερών. Πράσινη βιβλιοθήκη υψηλής τεχνολογίας, Green e-Library, ανοιχτή πρόσβαση στη γνώση, καλλιτεχνικό εργαστήριο αναβίωσης, σεραϊκής λαογραφικής τέχνης, αγκαιοπλαστικής, εκμάθησης, παραγωγής παραδοσιακής σεραϊκής πουγάτσας, παραδοσιακών χωρών και άλλα. Απότερος στόχος του στρατηγικού σχεδιασμού για την αξιοποίηση του στρατοπέδου Κολοκοτρώνη είναι να λειτουργήσει ως πυρήνας τόνωσης της επιχειρηματικότητας της περιοχής και ως η γέφυρα που θα ενώσει όλους τους κοινωνικούς εταίρους της περιοχής στο κοινό έργο της αναβίωσης των ανταγωνιστικών πλεονεκτημάτων των Σερών, δημιουργώντας υψηλή προστιθέμενη αξία και νέες θέσεις αναγνώρισης. Ερχόμενοι λοιπόν εδώ, θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Πρόεδρο, διότι τουλάχιστον είδαμε μια αξιόλογη, είναι ίσως η καλύτερη, διότι έχουμε επαφές σε όλη την επικράτεια, όπου έχουμε ακίνητα, μια αξιόλογη πρόταση. Ένα πλήρες επιχειρηματικό πλάνο, το οποίο έχει μέσα και το πλαίσιο βιωσιμότητας. Έχουμε βάλει στόχο, πρώτα απ' όλα, αυτή η περιουσία να γίνει μια ατμομηχανή ανάπτυξης για τον τόπο και για τις ελληνικές δυνάμεις επιχειρηματικότητας. Πρώτος μας λοιπόν στόχος είναι να δείξουμε τις δυνατότητες που έχει η κάθε περιοχή χωριστά, τις οποίες αναδείξει η ίδια η περιοχή, γιατί γνωρίζει τις ιδιαιτερότητές της, θα μας δείξει το δρόμο και στη συνεργασία μαζί μας θα μας βοηθήσει να αξιοποιήσουμε τα στρατόπεδα προς κοινό όφελος, δηλαδή και προς την τοπική κοινωνία, την παραγωγή της και την τοπική ανάπτυξη προσφέροντας θέσεις εργασίας, αλλά και με την δυνατότητα που θα παρασχθεί από τον πλούτο αυτό, γιατί ο πλούτος παράγεται από την ιδιωτική οικονομία, να έχουμε τα ανταποδοτικά ωφελήματα που ζητάμε σαν Υπουργείο Άμυνας, ώστε να μπορέσουμε να στηρίξουμε τον προϋπολογισμό του Υπουργείου μας, τα στελέχη μας και όλους όσους αγωνίζονται για την άμυνα της χώρας. Άρα λοιπόν στέλνουμε ένα μήνυμα σήμερα από την πόλη των Σερών, ένα μήνυμα το οποίο το ξεκινήσαμε πρώτη, Πρόεδρε, ακολούθησε και μια μεγάλη παρουσίαση που κάναμε στο Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο της Αθήνας,
όπου εκεί κάναμε μια γενική παρουσίαση, τοποθετήθηκε και ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Σερών. Άρα λοιπόν είμαστε σε έναν δρόμο καλό. Το ανταποδοτικό ωφέλιμα δεν έχει τόση σημασία πια, μια και ούτως ή άλλως εμείς αυτό που ζητάμε είναι η επιτυχία του εγχειρήματος, και μέσα από αυτή την επιτυχία θεωρώ μέσα από την καρδιά μου ότι θα οδηγήσει και άλλες περιοχές της Ελλάδας σε αυτή την κατεύθυνση που νομίζω είναι η πρώτη μας προτεραιότητα. Σαφέστατα, πετυχημένα εγχειρήματα θα φέρουν σαν μαγνήτης, μάλλον θα προσελκύσουν επενδύσεις και από το εξωτερικό και από το εσωτερικό. Ένα τεράστιο πόλο έλξης επιχειρηματικού και πολλαπλασιαστικού επενδυτικού ενδιαφέροντος. Εύκολα διαπιστώνει κανείς πως η αξιοποίηση ενός ανενεργού και χωρίς χρησιμότητα χώρου είναι ικανή να αναδείξει στο μέγιστο τα σημαντικά προτερήματα του τόπου των Σερών, δίνοντας πνοή στην τοπική οικονομία και κοινωνία ευρύτερα. Η πρόταση του Επιμελητηρίου Σερών για την αξιοποίηση του εν λόγω στρατοπέδου εξετάζεται ήδη διαδικαστικά από τους αρμόδιους φορείς. Στη συνάντηση επίσης παραβρέθησαν ο διοικητής του 10ου Συντάγματος Πεζικού Ιωάννης Γκουτζουρέλας, καθώς και εκπρόσωπος της Υφυπουργού Εσωτερικών και Διοικητικής Ανασυγκρότησης σε θέματα Μακεδονίας Θράκης Μαρία Κόλια Τσαρουχά.